Ρε μαλάκα, λέξη. Κοίταξε μαλάκα, βαρέθηκα τώρα εδώ πέρα. Πάμε κάνα ροκμπάρ μαλάκα. Δεν το έχω αυτό, μαξέντε, έλα. Κρύο ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, σε παρακαλώ τώρα. Τώρα τι λέτε, σου λέω δεν το έχω το αμάξι, μαλάκα. Βαρεθήκαμε όλοι, πάμε λίγο ροκμπάρ. Ωχ, άντε καλά πάμε στη κάνω το χατήρι, άντε καλά πάμε. Καλά, άντε πάμε ρε μαλάκα. Και τι σου έλεγα ρε μαλάκα, τι ξέρεις τι. Εκεί που είδα ρε μαλάκα στο μαγαζί πριν, ήταν μια ψυχούσα, να αυτή που βγαίνει τώρα ρε μαλάκα. Αυτή εδώ, μάλλον. Ωχ, μαλάκα, κάτσε ρε μαλάκα. Έλα, μίλα της ρε μαλάκα, τι μίλα της μαλάκα. Μίλα ρε μαλάκα ηλίθεια. Γεια σου. Είναι η πρώτη μου φορά που το κάνω. Με λένε Γιάννα και μου αρέσει, κοιτάω μία ώρα. Είσαι ο Αλέξανδρος. Άντε ρε μαλάκα, μίλα. Ναι, ο Αλέξανδρος. Δεν το βρίσκεις σημαντικό αυτό που κάνω για σένα που έχουμε γνωστεί, πες το. Μου αρέσει πάρα πολύ, να σε φιλήσω.